μου, γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μια προσπάθεια να δούμε τη γόνιμη ηλικία των καναρινιών, δηλαδή μέχρι πότε τα καναρίνια μπορούν να είναι γόνιμα, και είναι μια προσπάθεια που ξεκίνησε πριν πάρα πολλά χρόνια, το 2019, και καθυστέρησα να την παρουσιάσω γιατί δεν υπήρχαν στοιχεία ούτε μελέτες ώστε να τεκμηριωθούν όλα αυτά που καταγράφουμε. Γιατί για μένα είναι αρχή όχι μόνο να μην βγάζω συμπεράσματα συντηρηζόμενος μόνο στη γνώμη μου ή στις γνώμες άλλων, αλλά να τεκμηριώνω κάθε παρόμοια προσπάθεια με συγγράμματα και απόψεις των ειδικών, αυτών που μπορούν να απαντήσουν σε κάθε θέμα. Αυτή η προσπάθεια είναι και ο βασικός λόγος που δεν έχω ανεβάσει κάποιο βίντεο για μεγάλο χρονικό διάστημα. Πίστευα και πιστεύω πως βίντεο πρέπει να ανεβάζουμε μόνο όταν έχουμε κάτι χρήσιμο να προσφέρουμε στην κοινότητα και όχι απλά για να ανεβάζουμε τα νούμερα στο κανάλι μας. Στο βίντεο αυτό λοιπόν θα γίνει μια προσπάθεια να απαντηθεί το μεγάλο ερώτημα: μέχρι ποια ηλικία μπορεί ένα καναρίνι να έχει γόνιμα αποτελέσματα? Αφορμή για αυτή την προσπάθεια στάθηκε μια κατάσταση που έζησα τον Οκτώβρη ή τον Νοέμβρη του 2019 και ήταν αποκορύφωμα παρόμοιων αντιλήψεων που κατά καιρούς άκουγα και που με οδήγησαν στην προσπάθεια που παρακολουθείτε. Σκόπευα τότε λοιπόν να δώσω ένα λευκό λοφιοφόρο καναρίνι που είχε γεννηθεί το 2017 και είχε ολοκληρώσει 2 αναπαραγωγικές χρονιές στην εκτροφή μου, με πολλούς και όμορφους απογόνους, σε ένα νέο σχετικά εκτροφέα, θέλοντας με κάθε ειλικρίνεια να τον βοηθήσω ώστε να αποκτήσει καναρίνια κοντά στα στάνταρ της μετάλλαξης. Γιατί για μένα είναι βασική αρχή να αποφεύγονται λάθη που σε κάθε περίπτωση θα οδηγήσουν στην απογοήτευση του νέου εκτροφέα και στην πιθανή εγκατάλειψη της εκτροφικής του προσπάθειας. Όταν εγώ σαν εκτροφέας κρατάω ένα καναρίνι σε αναπαραγωγή για αρκετά χρόνια, αυτό σημαίνει, τουλάχιστον στη δική μου λογική, πως έχει τα χαρακτηριστικά της ράτσας, τα καλά χαρακτηριστικά της ράτσας, και είναι από τα καλύτερα της εκτροφής μου, από τα καλύτερα που έχω. Και ασφαλώς προσπαθώ να περάσουν αυτά τα χαρακτηριστικά αυτού του κτήτορα στους απογόνους. Όταν λοιπόν ρωτήθηκα από τον νεαρό εκτροφέα για την ηλικία του καναρινιού, δέχτηκα την παρατήρηση πως είναι μεγάλος σε ηλικία και δεν θα ήταν ικανό να ανταπεξέλθει στις αναπαραγωγικές απαιτήσεις της επόμενης χρονιάς. Προσωπικά σε αυτές τις περιπτώσεις γνωρίζω πως ο αντίλογος είναι αδιέξοδος και προφανώς ο συνομιλητής μου κάτι έχει καταλάβει λάθος ή κάτι έχει μάθει λάθος. Χωρίς λοιπόν να υπάρχουν αποδείξεις από μελέτες, έρευνες κλπ, ώστε να τεκμηριώσω την άποψή μου, αυτός ο αντίλογος θα ήταν μάταιος. Για τους περισσότερους Έλληνες εκτροφείς, ακόμη και αν υπάρχουν αδιαφυσβήτητες αποδείξεις για κάποιο θέμα, σπάνια αλλάζουν αυτό που λαθεμένα πιστεύουν, και αυτό προσωπικά μένα με ξεπερνάει. Έτσι επέλεξα ένα θηλυκό της χρονιάς εκείνης, του 2019, που να ταιριάζει με το αρσενικό της ιστορίας μας, και αποφάσισα αυτό το ζευγάρι να το κρατήσω για όλη τους τη ζωή. Και ασφαλώς κάθε χρόνο να το δοκιμάζω αναπαραγωγικά, αν στέκει αυτός ο όρος, πιστεύοντας πως μέσα από τα χρόνια θα είχα και κάποια στοιχεία. Ταυτόχρονα, με έρευνα στο διαδίκτυο, σε φίλους κτηνιάτρους αλλά και εκτροφείς, θα είχα το υλικό που θα αποτελούσε και τις αποδείξεις για να ανατρέψω τη λάθος σκέψη του συγκεκριμένου εκτροφέα, αλλά και όσων εκτροφέων υιοθετούν αυτή τη στάση. Μαζί με αυτό το ζευγάρι κράτησα μερικά ακόμη, ώστε να μπορέσουν να έχουν βάση τα όποια συμπεράσματα βγουν. Γιατί πίστευα και πιστεύω πως είναι μεγάλο λάθος να αποκλείουμε ένα καναρίνι που διανύει τον 3ο χρόνο της ζωής του από την αναπαραγωγή, επειδή εμείς το κρίνουμε ως αναπαραγωγικά άχρηστο. Επειδή απλά μας είπαν κάποιοι πως ένα 3χρονο καναρίνι δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της αναπαραγωγής και να έχει γόνιμα αποτελέσματα. Όσο και αν έψαξα, υλικό που επιστημονικά να δίνει αποδείξεις για την αναπαραγωγική ηλικία των κτηνών δεν βρήκα. Στην πραγματικότητα βρήκα μόνο ένα άρθρο και συνεπώς προσωρινά
θα υιοθετήσω την παρότρινση ενός φίλου κτηνιάτρου που με παρέπεψε στις αντίστοιχες έρευνες που έχουν γίνει για ανθρώπους. Γιατί για την ανθρώπινη υπόσταση υπάρχουν εξαιρετικά πολλές τεκμηριωμένες έρευνες και δημοσιευμένα επιστημονικά άρθρα που οι απαντήσεις στο ερώτημα μέχρι πότε ο άνθρωπος μπορεί να τεκνοποιεί χωρίζονται σε δύο βασικούς πυλώνες, τον άντρα και τη γυναίκα. Αυτά μας ενημερώνουν κατά κύριο λόγο πως ο άντρας μπορεί να τεκνοποιεί όσο έχει σπέρμα και η γυναίκα όσο ο οργανισμός της παράγει οάρια. Σε όλα αυτά τα άρθρα πουθενά δεν αναφέρεται ρητά η χρονική ηλικία παύσης, αλλά μόνο η φάση στον κύκλο ζωής των ανθρώπων με μικρό χρονικό προσδιορισμό, γιατί είναι γνωστό πως τα έμβια όντα δεν ακολουθούν κανόνες και απόλυτα όρια, γνωρίζοντας απλά και μόνο πως η μείωση της γονιμότητας αυξάνεται όσο περνούν τα χρόνια και γερνά ο οργανισμός. Όλες όμως αυτές οι καταγραφές μιλούν για τις ελάχιστες απαραίτητες προϋποθέσεις για να υπάρχει η γονιμότητα, που χωρίς αυτές τις προϋποθέσεις αποκλείεται η γονιμότητα στους ανθρώπους σε κάθε ηλικία. Το άτομο λοιπόν πρέπει να έχει καλή υγεία, να είναι εύρωστο και δυνατό, να μπορεί ο οργανισμός του να ανταποκρίνεται στην αναπαραγωγική διαδικασία. Με σχετική ασφάλεια λοιπόν μπορούμε να αναγάγουμε αυτές τις ανθρώπινες προϋποθέσεις γονιμότητας και να τις προσαρμόσουμε στους αγαπημένους φίλους μας που είναι τα πτηνά συντροφιάς. Έτσι λοιπόν ένα ζευγάρι πτηνά παραμένει γόνιμο και αποδοτικό όσο το θηλυκό γεννά αυγά, οάρια, και όσο από αυτά τα αυγά εκολάπτονται νεοσύ, σπέρμα. Ποιες όμως μπορεί να είναι αυτές οι προϋποθέσεις που επιτρέπουν τα πτηνά συντροφιάς να παρουσιάζονται γόνιμα ή όχι? Πρώτη προϋπόθεση είναι να έχει το πτηνό καλή υγεία και να μην είναι αδιάθετο ή άρρωστο. Ένα άρρωστο πτηνό δεν θα μπορέσει ποτέ να μπει σε διαδικασία αναπαραγωγής, γιατί το ένστικτο της αυτοσυντήρησης επικρατεί και κατά συνέπεια υπολειτουργούν όλα τα υπόλοιπα μαζί και αυτό της αναπαραγωγής. Και ασφαλώς δεν μιλάω για τα φανερά άρρωστα πουλιά που έχουν βουσκώσει και κάθονται στον πάτο του κλουβιού, γιατί αυτά βρίσκονται στο τελευταίο στάδιο της ασθένειάς τους. Μιλώ για τα πτηνά που μέσα από χιλιετίες εξέλιξης έμαθαν να κρύβουν κάτω από τη φυσιολογική συμπεριφορά την ασθένειά τους, αποκρύπτοντας από τους θηρευτές τους. Αυτή την κάλυψη της ασθένειας ως όπλο κληρονόμησαν τα πτηνά συντροφιάς από τους άγριους προγόνους τους για να μην γίνονται ο εύκολος στόχος στους θηρευτές τους. Γίνεται τελικά και το εμπόδιο έγκαιρης ανάγνωσης της ασθένειας από τον εκτροφέα, με άσχημα για όλους αποτελέσματα. Κατά τη γνώμη μου, η αντιμετώπιση των ασθενειών στα πτηνά συντροφιάς δεν βρίσκει τις λύσεις στα φάρμακα και στα γιατροσόφια που διαβάζω στο διαδίκτυο, αλλά στους ευρύχωρους, καθαρούς και με κατάλληλες συνθήκες χώρους που συντείνουν στην ευζοία των φίλων μας και προληπτικά στην καλή υγεία τους. Και τέλος, ας εφαρμόσουμε τον κανόνα πως το άρρωστο πτηνό θα το εξετάζουν και θα το φαρμακοδοτούν μόνο οι επιστήμονες με τις κατάλληλες εξετάσεις και όχι οι γιατροί του πληκτρολογίου, όπως διαβάζω πολύ συχνά. Δεύτερη προϋπόθεση είναι να είναι εύρωστο και δυνατό. Πρέπει η εικόνα του πτηνού που παρουσιάζεται σε εμάς να το φέρνει φανερά εύρωστο, με πολλή ενέργεια. Ένα πουλί δηλαδή που κελαϊδάει και κινείται συνεχώς και με άνεση. Και αυτό μπορούμε να το διασφαλίσουμε μόνο με την καλή και ισορροπημένη διατροφή και τις σωστές συνθήκες διαβίωσης. Αντίθετα, η κακή διατροφή και η κακή διαβίωση προκαλεί πολλές ελλείψεις στον οργανισμό του πτηνού, χαλώντας την ισορροπία του, κάτι που τουλάχιστον δυσκολεύει, για να μην πω αποκλείει, κάθε προσπάθεια αναπαραγωγής. Αξίζει εδώ να αναφερθεί πως και η εκτροφική υπερβολή
έχει παρόμοια αποτελέσματα. Δηλαδή αν ένα πτηνό από την υπερβολή της αγάπης του εκτροφέα και την υπερτροφοδοσία αγαθών, για παράδειγμα παχύνει, τότε περιορίζεται, για να μην πω μηδενίζεται, η αναπαραγωγική απόδοσή του. Γιατί με το λίπος που αποθηκεύεται στην κοιλιά του ανατρέπεται η σωστή γεωμετρία του σώματος και γίνεται δύσκολη έως απίθανη η τριβή της αμάρας των πτηνών, που θα φέρει και τη γονιμοποίηση των αυγών. Τρίτη προϋπόθεση είναι η ηρεμία και το ανεπτυγμένο αίσθημα ασφάλειας που οφείλουμε να διασφαλίζουμε στα πτηνά της εκτροφής μας. Ένα πουλί που αισθάνεται φόβο, που τρελαίνεται και χτυπιέται στα κάγκελα του κλουβιού μόλις ο εκτροφέας το πλησιάσει, είναι σίγουρο πως δεν αισθάνεται την απαραίτητη για το φωλιασμό ασφάλεια. Η φωλιά για τα πουλιά της φύσης είναι ένας τόπος μυστικός, κρυμμένος από όλα τα βλέμματα, σε μια προσπάθεια τα αυγά και στη συνέχεια οι νεοσύοι να μεγαλώσουν μακριά από τους κινδύνους των θηρευτών, ώστε να συνεχίσουν το είδος τους. Αυτός ο φόβος της φωλιάς, όσο και αν τα πουλιά συντροφιάς έχουν συμφιλιωθεί με τον άνθρωπο, εξακολουθεί σε μικρό ή μεγάλο βαθμό να υπάρχει. Ένα πουλί λοιπόν που το πρώτο και βασικό του ένστικτο κολονίζεται, ο φόβος δηλαδή, είναι δύσκολο αν όχι απίθανο να μπει σε διαδικασία ζευγαρώματος. Ενώ εμείς θέλουμε και προσπαθούμε να του δώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα, εν τούτης ο φόβος αυτός δεν επιτρέπει να φτιαχτεί φωλιά, να γεννηθούν από το θηλυκό και να γονιμοποιηθούν από το αρσενικό τα αυγά. Το ότι λείπουν όμως τα παραπάνω δεν σημαίνει πως τα πουλιά είναι ανίκανα για ζευγάρωμα. Κατά συνέπεια, θα πρέπει ο εκτροφέας να αποφύγει κάθε εισβολή στο κλειστό χώρο του κλωβού των πτηνών και ασφαλώς να περιορίσει, για να μην πω αποκλείσει, κάθε επαφή ή πιάσιμο αυτών των πουλιών. Ειδικά το βάζω το χέρι στο κλουβί για να πιάσω το πουλί που χτυπιέται, πρέπει να αποκλειστεί εντελώς, με κάθε τρόπο. Αν πρέπει οπωσδήποτε να πιάσω τα πουλιά ώστε να τους δώσω κάποιο φάρμακο ας πούμε, τότε αυτό θα πρέπει να το κάνω στο μισοσκόταδο, ώστε και αυτά να μην καταλάβουν τίποτε και εγώ να κάνω αυτό που πρέπει να κάνω. Τέταρτη προϋπόθεση είναι η ηλικία. Η ηλικία δηλαδή που ο οργανισμός του πτηνού, για την περίπτωσή μας τα καναρίνια και οι καρδερίνες, μπορεί να ανταποκριθεί στις αναπαραγωγικές απαιτήσεις. Και εδώ όπως θα δούμε δεν υπάρχουν κλειστά όρια και περιορισμοί στη γόνιμη ηλικία των πτηνών. Η αναπαραγωγική ωριμότητα στα καναρίνια και τις καρδερίνες μπορεί να ξεκινήσει από το 8ο-9ο μήνα της ζωής τους και μπορεί να σταματήσει ανά πάσα στιγμή αν δεν εξασφαλιστούν οι τρεις προϋποθέσεις που αναφέραμε. Με λίγα λόγια, οι προϋποθέσεις για την αναπαραγωγική ικανότητα του πτηνού είναι άρρητα συνδεδεμένες μεταξύ τους και λειτουργούν συμπληρωματικά και όχι ανεξάρτητα. Δηλαδή, ένα πτηνό που θα στερηθεί κάποια από τις παραπάνω προϋποθέσεις γίνεται αυτόματα ανίκανο αναπαραγωγικά, ενώ ένα άλλο που θα τις έχει διαβίου θα παρουσιάζει γονιμότητα μέχρι να επέλθει η βιολογική αναπαραγωγική νέκρωση. Τι είναι όμως η αναπαραγωγική νέκρωση? Όπως και στους ανθρώπους, έτσι και στα υπόλοιπα έμβια όντα, η φύση έχει προβλέψει και το τέλος της αναπαραγωγικής ικανότητας. Για τους ανθρώπους λοιπόν, στις γυναίκες, αυτή ορίζεται με την εμεινόπαυση και στους άνδρες με τη μείωση της τεστοστερόνης στον οργανισμό που τον οδηγεί σταδιακά στην αναπαραγωγική αδράνεια και στην ανδρανάπαυση. Η ανδρανάπαυση ή διαφορετικά αντρική κλιμακτήριος είναι όροι που σχετικά πρόσφατα αναφέρονται σε επιστημονικά άρθρα και αναφορές. Η εμεινόπαυση για τις γυναίκες δεν έχει ηλικία έναρξη, ούτε ασφαλώς και ημερομηνία λήξης, ενώ παράλληλα υπάρχουν καταγραφές πως ξεκινά από πολύ νεαρή ηλικία μέχρι και σχετικά προχωρημένη.
Η εμεινόπαυση συνοδεύεται πάντα από πάυση της ορεξίας, δηλαδή πάβει ο οργανισμός της γυναίκας να παράγει οάρια. Όπως λοιπόν εύλογα συμπεραίνεται, αυτό στα πτηνά συμβαίνει όταν το θηλυκό σταματά να γεννά αυγά. Όσο λοιπόν βλέπουμε το θηλυκό πουλί να γεννά αυγά, τόσο αυτό μπορεί να παρουσιαστεί έτοιμο για αναπαραγωγή. Και εδώ έχω βρει καταγραφές που μιλούν για θηλυκά που γεννούν ακόμη και στον 6ο χρόνο της ζωής τους. Η μοναδική επιστημονική σχετική καταγραφή που υπάρχει προέρχεται από τον κτηνίατρο Χερμίνιο Κόνκα Μπολούντα, κριτή καναρινιών χρώματος και ευρωπαϊκής πανίδας και υβριδίων. Ο ίδιος εκτρέφει για περισσότερα από 30 χρόνια καναρίνια και μιλάει για περιορισμένη δυνατότητα παραγωγής οθυλακίων, που αυτά οδηγούν στο σχηματισμό του οαρίου, δηλαδή του αυγού για τα πουλιά. Όσο οφείλουμε, θα σεβαστούμε και θα υιοθετήσουμε την άποψη συγκεκριμένου κτηνιάτρου, πως αποτέλεσμα των παραπάνω παραθέτει ενδεικτικά τη δημιουργία 40 έως 80 αυγών στη διάρκεια ζωής των θηλυκών καναρινιών, κάτι που σε ελεύθερη μετάφραση σημαίνει περίπου 4 ή λίγο παραπάνω αναπαραγωγικά έτη. Δηλαδή, κατά μέσο όρο μέχρι και τον 5ο χρόνο της ζωής ενός θηλυκού πτηνού μπορούμε να έχουμε μια φυσιολογική απόδοση. Υπάρχουν μάλιστα καταγραφές που μιλούν για υπέργυρα θηλυκά που παρουσιάζουν αυγά στη φωλιά, ασφαλώς με κενά ανάμεσα στις εσωτερικές, τα οποία ήταν σε πολύ μεγαλύτερη ηλικία. Γέννα αυγών με κενά ανάμεσα στις γένες, αν δεν υπάρχει πρόβλημα υγείας, τότε είναι μια ασφαλής ένδειξη πως το θηλυκό είναι κουρασμένο ή γερασμένο. Και ενώ για τα θηλυκά πτηνά υπάρχουν έστω αυτές οι λιγοστές καταγραφές, για τα αρσενικά πουθενά δεν βρήκα τίποτα. Και όπως συμβαίνει σε όλο το ζωικό βασίλειο, τα αρσενικά αποδεικνύονται γόνιμα όσο οι όρχες τους παράγουν σπέρμα. Γι' αυτό λοιπόν τα καθιστά ικανά να γονιμοποιήσουν σε πολύ μεγαλύτερο ηλικιακό φάσμα που ξεπερνά, όπως θα δούμε, ακόμη τον 7ο και τον 8ο χρόνο της ζωής τους. Ας γυρίσουμε λοιπόν στο καναρίνι της ιστορίας μας. Αρχικά να θυμίσω πως γεννήθηκε την άνοιξη του 2017 και από την άνοιξη του 2018 μέχρι και το 2024 παρουσίασε χωρίς προβλήματα αρκετούς απογόνους στην εκτροφή μου. Για το 2024 η πρώτη γέννα του ζευγαριού ήταν άσπερνη, χωρίς όμως να μπορώ να πάρω θέση στο τι τελικά έφταιγε. Τα 4 μικρά της δεύτερης γέννας ασφαλώς κάλυψαν κάθε αμφιβολία για το αν μπορούν τα γέρικα αυτά πουλιά να αναπαραχθούν. Πάνω κάτω τα ίδια παρατηρήθηκαν και με τα υπόλοιπα αρσενικά της ομάδας πειραματισμού, κάτι που με κάνει με βεβαιότητα να καταθέσω πως η γόνιμη ηλικία των αρσενικών ασφαλώς και δεν μπορεί να περιοριστεί στα πρώτα 6 ή 7 χρόνια της ζωής του. Δυστυχώς, τον Ιανουάριο που μας πέρασε και 1-2 εβδομάδες πριν την έναρξη της αναπαραγωγικής προσπάθειας για το 2025, το καναρίνι της ιστορίας μας πέθανε και δυστυχώς διακόπηκε και η όλη προσπάθεια. Ταυτόχρονα, το θηλυκό που το συνόδευε όλα αυτά τα χρόνια έμεινε ξαφνικά μόνο του και χωρίς να μπορώ να το βάλω σε διαδικασία αναπαραγωγής. Εδώ χρειάζεται να κάνω και την αναφορά στο φύλο. Στο φύλο που θεώρησε πως ένα πουλί 2 χρονών που του χάριζα είναι γερασμένο, αλλά που τελικά έδωσε την αφορμή για να ξεκινήσει αυτή η προσπάθεια και αναγνωρίζοντας πως έστω και έτσι οφειληθήκαμε όλοι, προτίθεμαι μέσα από αυτό το βίντεο να του χαρίσω ένα νεαρό απόγονο του πρωταγωνιστή μας. Ένα καναρίνι του 2024 που ειλικρινά έχει τα όμορφα στάνταρ αυτή της μετάλλαξης, αρκεί να γράψει ένα σχόλιο στο συγκεκριμένο βίντεο για να μου θυμίσει το όνομά του.
Το ζευγάρι της ιστορίας μας παρουσιάστηκε γόνιμο τις 4 τελευταίες αναπαραγωγικές προσπάθειες. Θυμίζω πως την άνοιξη του 2024 το 7χρονο αρσενικό της ιστορίας μας γονιμοποίησε τα αυγά του 5χρονου θηλυκού και μεγαλώσαν τους νεοσούς τους με αξιοπρέπεια. Το μικρό δείγμα πουλιών που χρησιμοποίησα δεν μας επιτρέπει να πούμε με σιγουριά ποια είναι τα όρια που τα πουλιά παρουσιάζονται γόνιμα. Όμως, με όλα τα παραπάνω, έχουμε μια σαφή ένδειξη πως αν υπάρξει σωστή διατροφή, ο σωστός χώρος διαμονής, πολύ καλή καθαριότητα και καλή υγεία στα πουλιά, τότε το προσδόκιμο της αναπαραγωγικής ζωής μεγαλώνει και επιμικρύνεται. Κλείνοντας, μπορώ αβίαστα να πω πως ένα καναρίνι 2 ή 3 χρονών με τίποτα δεν είναι γερασμένο και εμείς απλά εφαρμόζοντας τους βασικούς κανόνες της ευζοίας του επιτρέπουμε να μας το αποδείξει.